άκουσες αυτό, Σκούμπι? Ναι. Ώστε, Βίλμα, δεν σκοπεύεις να μας αποκαλύψεις τον προορισμό μας, Όχι πριν φτάσουμε. Θα σας αρέσει. Εγώ θέλω να έχει συνέχεια λιακάδα. Μία είναι η επιθυμία που έχουμε ο Σκουμπιντού και εγώ για αυτές τις διακοπές. Φαντάσματα σας λέω εγώ δεν θέλω. Δεν θέλω δαίμονες και εξωτικά. Δεν θέλω κάτι που να βγαίνει από το χώμα. Οι πλάσματα της νύχτας τρομερά. Μπαμπούλες που να σου μαγούν το αίμα. Και τέρατα δεν θέλω βρε παιδιά. Βρικολακές φτερωτοί Που κόβουν τη χολή. ας είναι τώρα φίλοι μακρινοί. Οι διακοπές αρχίζουν. Αρχίζει η χαρά. Σε κούραση κι ανεμελιά. Θα είναι όλα χαλαρά. Ας μείνουν τα ζόμπι μακριά. Οι φίλοι μου κι εγώ τελειώσαμε μ' όλα αυτά. Έστω για προσωρινά. Οι περιπέτειες ανήκουν πια στο παρελθόν. Χωρίς τρεχάλες και κυνηγητά. Σε κούραση κι ανεμελιά. Και θα είναι όλα χαλαρά. Τίποτα δεν μας φοβίζει τώρα. Δεν μας νοιάζει ό,τι κι αν συμβεί. Ιδέα δεν έχουμε. Πού πηγαίνουμε? Σε νέα μέρη ταξιδεύουμε. Οι διακοπές αρχίζουν. Αρχίζει η χαρά. Λυκάνθρωποι και δράκουλες δεν θα μας βρουν ξανά. Ας μείνουν τα ζόμπι μακριά. Οι φίλοι μου κι εγώ τελειώσαμε μ' όλα αυτά. Έστω για προσωρινά. Δεν θέλω να με κυνηγούν νυχτερίδες που πετούν. Στη σπηλιά τους μάτια να κρυφτούν. Κι όταν ξημερώσει να κοιμηθούν. Με τα χέρια ψηλά, μέσα δύο δυνατά. Σε φρικιά μαχές εξωτικά. Όλη μια συντροφιά, ταξιδεύουμε μακριά. Και πίσω δεν κοιτάμε πια.